Θα δούμε την ιστορία της Μαρίας, η οποία πάσχει από νευρική ανορεξία, για να αποχαιρετήσω εγώ τον Γιάννη και την οικογένειά του. Η ντροπή για τα επιπλέον κιλά και μια προβληματική αισθηματική σχέση στην εφηβεία, όπως υποστηρίζει η ίδια, την οδήγησαν στην νευρική ανορεξία. 15 χρόνια τώρα η Μαρία Παπά ταλαιπωρείται από διατροφικές διαταραχές. Νευρική ανορεξία αλλά και βουλημία έχουν εισβάλει βία στη ζωή της και παλεύει μαζί τους τα τελευταία 15 χρόνια. Η μικρή τράβαγε τους ορούς, τράβαγε τα σκοινιά που δεν είχαν... γιατί πλέον είχε φτάσει πολύ χαμηλά στα κιλά. Δεν μου το είπε όμως. Είχε πέσει στα κιλά της πάλι. Είχε πέσει πάλι. Και δεν ήθελε να συνεχίσει πλέον να πάει σε νοσοκομείο, σε κανένα γιατρό. Αναγκαστήκαμε το σύζυγο, είχε έρθει και ο σύζυγός μου το καλοκαίρι πάνω. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Γιατί κάθε φορά που περνούσα στενοφόρο στον δρόμο, έλεγα Παναγία μου, το παιδί μου πώς είναι. Ναι. Έτρεμε την ψυχή μου. Και τι έκανε μέσα στο νοσοκομείο, δηλαδή πώς έσπασε τα δόντια της? Τη δέσανε. Ναι. Για να μην φύγει. Γιατί η Μαρία μόλις πήγαν, επειδή με διώχνανε εμένα, με ήθελε δίπλα της. Φώναζα, μαμά που είσαι, μαμά. Και έτσι πρέπει να γίνει. Ναι. Μάλλον αυτό δεν το έχω ξαναζήσει, γιατί έχω κάνει 4-5 εισαγωγές στα Γιάννηνα, αλλά ποτέ δεν με έχουν δέσει και στα δύο χέρια και στα πόδια. Δηλαδή, και σε δέσαν στο νοσοκομείο επειδή ήθελες να φύγεις? Ήμουν καθυλωμένη, τελείως. Τα δόντια, κοιτάξτε να δείτε, λόγω των οξέων, όπως γνωρίζετε, τόσα χρόνια καταστρέφονται. Αλλά το τελειωτικό ήταν, όταν προσπαθούσα, πάντα το έβγαζα. Δεν υπήρχε, ήταν τόσο λεπτό το χέρι μου που πάντα το έβγαζα. Το σκηνή, έστω το δεξί. Προσπαθούσα με τα δόντια. Μου φέραν το φαγητό, μασούλαγα και μου έχουν σπάσει τα δόντια μου. Πήγα πρώτη φορά, κύριε Τατιάνα, 22 χρονών σε οδοντίατρο. Είχα τα καλύτερα δόντια. Από τη βουλημία, λοιπόν, έχουν διαλυθεί και πηγαίνω σε οδοντίατρο και μου λένε θέλεις αλλαγή όλα τα δόντια. Και λέω τι γιατρέ? Από τους εμετούς. Από τους εμετούς. Σίγουρα. Από τον προκλητικό εμετό. Τα δύο μου τα μπροστά τα έσπασα προσπαθώντας να λύσω τα σκοινιά στα χέρια. Και ξέρετε τι σημαίνει, δηλαδή να σου χαμογελάει η ζωή από την άποψη, όχι την οικονομική. Ότι πάνε καλύτερα. Ότι πάνε καλύτερα και εσύ να ντρέπεσαι να γελάσεις. Είναι σημαντικό το γέλιο. Δεν μπορούμε να κάνουμε μια έκκληση. Μήπως κάποιος οδοντίατρος που μας παρακολουθεί, μήπως κάποιος οδοντίατρος ο οποίος μπορεί να της φτιάξει αφιλοκερδώς τα δόντια, που το κορίτσι έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και η αλήθεια είναι ότι θέλουμε να τη δούμε να ξαναχαμογελάει. Ξέρουμε ότι αυτές οι εργασίες είναι πολύ δυστυχώς ακριβές και πολύ δύσκολο. Ένα παιδί που δεν έχει να πληρώσει το ενίκιο, πού να μπορέσει να φτιάξει τα δόντια της, να χαμογελάσει. Αν κάποιος οδοντίατρος θέλει μέσω της εκπομπής να προσφερθεί, έχουμε γράψει και τα τηλέφωνά μας. Έχω ένα χρόνο, 6 Και κάτι άλλο να πούμε, κυρία Στεφανίδου, πολύ σημαντικό. Και έχω και κάτι ευχάριστο να σας πω σε λίγο. Ωραία, τέλεια. Οπότε, μετά από αυτό... Θεωρώ ότι παρά την οικονομική κρίση, υπάρχουν πάρα πολλοί νέοι επιστήμονες που αφιλοκερδώς προτίθονται να βοηθήσουν και δεν παίζει κανένα ρόλο πλέον αν οικονομικά εξασφαλιζόμαστε σαν επιστήμονες, γιατί δεν έχουμε σπουδάσει μόνο για να πληρωνόμαστε. Είμαστε άνθρωποι, κάνουμε ένα κοινωνικό λειτουργήμα και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Δηλαδή για μας αυτό το ότι η Μαρία αυτή τη στιγμή λέει ότι είναι καλύτερα, την έχουν βοηθήσει οι άνθρωποι και οι επιστήμονες που ήταν γύρω της, είναι η καλύτερη αμοιβή. Μάλιστα. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα, επειδή έκανα έκκληση πριν για τα δοντάκια σου. Όπως είπατε, υπάρχουν λαμπροί επιστήμονες, οι οποίοι αφιλοκερδώς πολύ συχνά θέλουν να προσφέρουν. Έκανα μία έκκληση, μήπως υπάρχει κάποιος οδοντίατρος που μας παρακολουθεί, κάποιος άνθρωπος που θα μπορούσε να σε βοηθήσει. Με ενημερώνω λοιπόν ότι επικοινώνησε μαζί μας με την εκπομπή. Ο άνθρωπος δεν ήθελε να βγει στον αέρα του, το έχω ζητήσει εγώ όμως. Το ζήτησα προσωπικά εγώ από το κοντρόλ να τον ακούσουμε στον αέρα. Ο κύριος Γιώργος Ανδρίτσος μας ακούει? Ναι, καλησπέρα. Γεια σας. Χαίρετε, χαίρετε. Θα μπορούσατε να αναλάβετε τη μικρή να μπορέσει να ξαναχαμογελάσει και να μην ντρέπεται για το χαμόγελό της? Ναι, βασικά και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο πήρα. Εντάξει, ήταν αρκετά συγκινητική η ιστορία της Μαρίας και προτίθεμα να της ξαναχαρίσω το χαμόγελο που έχασε με αυτή την περιπέτεια της υγείας της. Κύριε Ανδρίτσο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τίποτα, να είστε καλά. Έχω αφήσει τα στοιχεία μου κιόλας.
Σας ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να πω ότι προσωπικά γνωρίζω και τη δουλειά σας, η οποία είναι εξαιρετική και σας ευχαριστούμε πολύ που πήρατε να βοηθήσετε. Πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ανδρίτσο. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν, Θα γελάω. Θα γελάω. εν τω μεταξύ έχεις και τόσο όμορφο προσωπάκι. Θα γελάω. Δεν το πιστεύω. Θα έχω δόντια. Δεν θα ντρέπομαι να γελάω. Δεν πιστεύω. Χίλια ευχαριστώ. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Ήταν αδύνατο να το καταφέρω. Αδύνατο, ούτε στα όνειρά μου. Έλεγα πώς θα... Γιατί ξέρω πόσο περίπου κάνει μια θεραπεία τέτοια. Ευχαριστώ, το καλύτερο δώρο μου κάνατε. Να είσαι καλά, κορίτσι μου. Να είσαι καλά στην υγεία σου. Και εγώ θέλω να σε δω και νυφούλα με το ωραίο το χαμόγελο και στα σωστά κιλά.